I'm back. Πάμε να μιλήσουμε λίγο για τους σκορπιούς, γιατί γράφετε για το ζώδιό μου σαν να με ξέρετε. Με κρίνετε από τον εαυτό σας. Αυτό είναι που με πειράζει. Με βάση τα κόμπλεξ που έχετε εσείς, νομίζετε ότι και εγώ έχω τα ίδια κόμπλεξ σαν και εσάς. Γενικά οι σκορπιοί έχουν τα ίδια κόμπλεξ σαν και εσάς. Δεν μπορείτε να αναλύσετε ένα σκορπιό. Άμα δεν είσαι σκορπιός, δεν μπορείς να έχεις γνώμη. Πρέπει να έχεις γνώση στη μυστική μαγεία σε ολόκληρη. Ό,τι μυστικά έχει ο Πλούτονας. Άντε να μιλήσω στη γλώσσα σας για να καταλάβετε. Ούτε εμείς οι ίδιοι δεν μπορούμε να καταλάβουμε τους εαυτούς μας. Πόσο μάλλον οι άλλοι γύρω μας. Πρέπει να μας έχει ζήσει για χρόνια και αυτό κι αν. Και σας βλέπω γράφετε σε κάτι blog, κάτι καρκίνοι γυναίκες και κρύοι άντρες που λέγανε βγήκα λέει με σκορπίνα. Αισθανθήκαμε τον ερωτικό δεσμό και είχε πολύ πάθος και ήταν υπέροχο και αυτά. Και βγήκαμε 5-6 φορές ραντεβού, αλλά τώρα πια έχει κάτσει μες στο καβούκι της και δεν βγαίνει, δεν κάνει τίποτα, είναι σε ησυχία, silent. Λοιπόν, παιδιά, πρέπει να καταλάβετε κάτι για τους σκορπιούς. Αν εσείς οι κρυοί έχετε πολύ καλά ένστικτα, πως το gut feeling ρε παιδί μου, είναι ακριβίας. Εμάς δουλεύει 1.000.000 φορές πιο δυνατό από εσάς. Να στο κάνω πιο λιανά για να καταλάβεις. Προσωπικά θα μιλήσω για μένα, ναι. Δεν ξέρω τώρα για τους υπόλοιπες σκορπίνες πως τι ισχύει. Θα κρείτε από μόνοι σας. Όταν ερωτεύομαι έναν άντρα ή ενδιαφέρομαι γι' αυτόν, ναι, μπορώ να συνδεθώ με την ενέργεια του άλλου και να δω ποιες είναι οι αδυναμίες του και ποια είναι τα δυνατά του σημεία. Ιδιαίτερα με ένα ζώδιο, ποιο ήτανε? Ο κρυός. Ο κρυός. Μέσα στους κρυούς. Ναι, ειδικά με τους κρυούς η σύνδεσή μου είναι 1000%. Δεν μπορώ να θυμώσω με αυτά τα άτομα. Πραγματικά σας μιλάω. Γιατί βλέπω όταν συμπεριφέρονται σαν μαλάκες, γιατί το κάνουνε. Και δεν μπορείς να θυμώσεις με ένα άτομο που τον έχουν γδάρει ρε παιδιά στη ζωή του. Στην κυριολεξία τον έχουν. Συνδέομαι τόσο πολύ με τους άντρες κρυούς που μ' αρέσουν, όχι με όλους, έτσι, δεν το κάνω με όλους. Αγαπάω τόσο πολύ που ακόμα και αν δεν με αγαπάει άλλος, θα του πω δεν πειράζει αγάπη μου, θα δώσω αγάπη και για τους δυο μας. Τόσο πολύ μαλάκας είμαι, δεν αστείευομαι. Και γι' αυτό και δεν κάνω εύκολα σχέσεις. Σε μυρίζομαι ότι είσαι μαλάκας και θα με εκμεταλλευτείς και δεν μπαίνω σε σχέση. Αγαπάω τόσο πολύ και σε βάθος ρε παιδιά, που βλέπω στο τέρι μου, σε αυτόν που μ' αρέσει, τι του έχουν κάνει. Τι σου έχουν κάνει. Ποιοι στα έχουν κάνει, γιατί στα έχουν κάνει και πώς έχεις καταντήσει έτσι όπως έχεις καταντήσει. Γιατί βγάζεις αυτές τις φοβίες και τις ανασφάλειες και τι να κάνω. Γίνεται αυτόματα, δεν το κάνω επειδή το κάνω επίτηδες. Πάω στις πληγές του αγαπημένου μου και τις γλύφω. Πνευματικά. Για να γίνει καλά. Οπότε να μπορεί να χαρεί τον ερωτά μας. Αλλά ξέρετε τι γίνεται. Ενώ αυτός, όσο εγώ του δίνω με την αγάπη μου και θεραπεύεται, έτσι αισθάνεται καλά μαζί μου, εγώ αισθάνομαι σκατά. Για μένα είναι επίπονη όλη αυτή η διαδικασία. Τι να σας πω ρε παιδιά, πάρτε τη γάτα. Οι γάτες ξέρετε τι κάνουνε. Κάθονται δίπλα σας και απορροφάνε όλη την αρνητική ενέργεια που έχετε. Ξέρετε τι επίπονο είναι αυτό για τις γάτες σας. Κι όμως το κάνουνε. Από αγάπη. Αγαπάνε τον ιδιοκτήτη τους. Εντάξει, δεν τους ενδιαφέρει και θα το κάνουνε μέχρι θανάτου. Καταλαβαίνετε τι άτομο είμαι. Λοιπόν, δεν μπορώ εγώ να ανοίγομαι σε όποιον να είναι. Πρέπει να πληρεί στάνταρ. Και τα ανώτερα μάλιστα. Εντάξει, δεν μπορώ να ανοιχτώ στον οποιοδήποτε. Και γι' αυτό και βλέπετε και τους σκορπιούς, εσείς που αναρωτιέστε γιατί το κάνουν αυτό. Γιατί αγαπάμε με όλο μας το είναι. Με όλο μας το είναι, όλη μας την ύπαρξη. Και δεν θα αφήσουμε ούτε ένα κομμάτι σου τραυματισμένο να μην θεραπευτεί. Και ενώ εσείς θα αισθάνεστε καλά, εμείς, για μας όλη αυτή η διαδικασία είναι fuck man, fuck. Και για να μπορέσουμε να επανέλθουμε, να βρούμε τον εαυτό μας, πρέπει να απομακρυνθούμε από σένα. Ναι. Γιατί είσαι τοξικός. Και όταν απομακρυνόμαστε σκεφτόμαστε, αξίζει να το περάσω αυτό. Και ρε παιδιά, προσωπικά για μένα, ναι, θα θέλω να βρω για μία φορά στη ζωή μου τον όμοιό μου ρε εσύ. Έναν άντρα ο οποίος μπορεί να κάνει keep up μαζί μου. Συναντάς άντρες οι οποίοι είναι πολύ όμορφοι, είναι πετυχημένοι, διάσημοι, έχουν και λεφτά και αυτά. Αλλά πας να ζήσεις μαζί τους και οι ανασφάλειες που έχουν παιδιά είναι απίστευτες. Τα κόμπλεξ που έχουν είναι fuck man, δεν αξίζει να είσαι μαζί τους. Ρε, δεν πά να μου δίνεις
Πάρ' τον Τζόνι Ντεπ. Πάρ' τον Τζόνι Ντεπ και πες μου, κάτσε μαζί του, έτσι, κάτσε μαζί του για 1 χρόνο, κάτσε για 1 μέρα, 1 εβδομάδα και θα είσαι εξασφαλισμένη για όλη σου τη ζωή μετά. Θα φας μια μούτζα από μένα προσωπικά. Δεν υπάρχει περίπτωση να το κάνω. Αυτό το άτομο έχει τόσες πολλές αρρώστιες μέσα, ότι είναι τόσο μαύρο, που δεν υπάρχει περίπτωση ούτε για πλάκα δεν θα πήγαινα. Γιατί θα έπαιρνα όλη τη μαυρίλα πάνω μου. Δεν υπάρχει περίπτωση να το κάνω. Fuck you. Fuck you and fuck him. Και τα λεφτά του και τα σπίτια, το πάει να γαμηθεί. Προτιμώ να ζω μια μέτρια ζωή, ρε παιδί μου, με αυτά που χρειάζομαι, παρά μια πλούσια ζωή και να είναι μέσα στα ναρκωτικά και στις μαλακίες και στα μαλακισμένα πρότυπα και να πρέπει να ζεις μια ζωή που σου λένε οι άλλοι πώς θα ζήσεις τη ζωή σου. Ρε, δεν πάει να γαμηθείτε όλοι μαζί όπως είστε, λέω εγώ. Δεν υπάρχει περίπτωση. Ψάχνω για ποιότητα. Και άμα μπορώ να βρω άντρα που μπορεί να συνδυάσει ποσότητα με ποιότητα, είναι ο τέλειος. Και ρε παιδιά, αυτό θέλω δηλαδή. Για τον καινούριο χρόνο, πρώτη φορά στη ζωή μου, θα κάνω μια καινούργια ευχή που δεν έχω ξανακάνει. Λοιπόν, πέρα από το ότι εύχομαι υγεία σε όλους σας, έτσι, και σε μένα φυσικά, υγεία. Και το άλλο είναι που θέλω πάρα πολύ στη ζωή μου και δεν το έχω σε μεγάλο βαθμό, το έχω σε πολύ ελάχιστο. Είναι να είμαι ανάμεσα σε ομοίους μου. Ανθρώπους οι οποίοι, ρε παιδί μου, δεν είναι παράσιτα. Είναι άνθρωποι δημιουργικοί, κοιτάνε τη ζωή τους και όταν μπορούν βοηθάνε τον συνάνθρωπό τους. Και θέλω να συναντήσω, όχι απλά μόνο ένα τέρι, πολλούς άντρες που να μπορούν να κάνουν keep up μαζί μου. Να κάνουν αυτοί κόπο να κερδίσουν την καρδιά μου. Εντάξει, αυτό θέλω να συναντήσω. Όχι, εσύ θα κάνεις κόπο. Γιατί αυτό που δίνω είναι ανεκτήμητης αξίας, παιδιά. Και όταν το δίνετε έτσι εύκολα, ειδικά σε κάτι κρυούς, ναι, μόλις κάτι κρυ και κάτι καρκίνη τα κάνουν αυτά, ναι, και υδροχόη, μαζί. Λοιπόν, τους δίνεις αυτό το απίστευτο δώρο. Ξέρεις τι δώρο είναι? Να θεραπεύσεις τον άλλον από τις μαλακίες που έχει περάσει. Είναι φοβερό δώρο, είναι σαν να ξαναγίνεσαι πάλι παιδί. Έχεις τη δημιουργικότητα και την αθωότητα ενός μικρού παιδιού, σαν άγραφο χαρτί είσαι πάλι. Καθαρός, με καθαρή την καρδία ανοιχτή και έτοιμος να δημιουργήσεις ό,τι θέλεις. Γι' αυτό λένε καθαρίσου πνευματικά. Για να ξεκολλήσεις από τις μπουρδες που σου έχουν δημιουργήσει κάτι μαλακισμένα άτομα, έτσι, κάτι άρρωστοι στην ουσία. Και αντί να το εκτιμήσετε, γι' αυτό και οι σκορπιοί φεύγουνε. Προσπαθώ να σας εξηγήσω γιατί οι σκορπιοί χάνονται, εξαφανίζονται και φεύγουν από εσάς. Αντί να το εκτιμήσετε, το θεωρείτε δεδομένο. Αυτό κοιτάμε την ώρα που είμαστε σε συνδιάλεξη μαζί σας. Αυτό παρατηρούμε. Ότι δεν έχεις το βάθος των συναισθημάτων και δεν έχεις ούτε καν την νόηση να μπορείς να ικανοποιήσεις εμάς. Όχι απλά σεξουαλικά, συναισθηματικά. Δεν μπορείς να το κάνεις. Και αυτό βλέπουμε. Και μας πληγώνει. Και γι' αυτό φεύγουμε. Και αποτραβάμε και την ενέργειά μας, έτσι που σου έχουμε δώσει. Και όταν το κάνουμε αυτό, το αισθάνεστε και έρχεστε και κλαίγεστε και λέτε γιατί και θα διορθωθώ και τέτοια. Παιδιά, πρέπει να καταλάβετε ότι όταν μπλέκετε με Σκορπιό θα φέρει και αναπόφευκτα αλλαγή στο χαρακτήρα σας. Ό,τι απόψεις έχετε, ό,τι νοοτροπίες έχετε, ό,τι πράγματα έχετε και κάνετε και δεν είναι ωφέλιμα για τον εαυτό σας, θα φύγουνε. Φεύγουνε και αναγκαστικά θα το κάνετε για να μπορείτε να κάνετε keep up με εμάς. Αλλά το θέμα είναι ότι οι περισσότεροι από εσάς και ειδικά οι κρύοι, fuck man, καλά μην πω για τους καρκίνους, είστε ξεροκέφαλοι τελείως, δηλαδή αντιστέκεστε σε αυτή την αλλαγή. Και όταν αντιστέκεσαι και είσαι και με Σκορπιό, τον πληγώνεις το Σκορπιό πάρα πολύ. Γι' αυτό και απομακρυνόμαστε. Γιατί καταλαβαίνουμε, ξέρεις κάτι, αυτό το άτομο δεν θέλει να κάνει αλλαγή στη ζωή του, δεν θέλει να ανοιχτεί στην αγάπη, γιατί η αγάπη αυτό σημαίνει αφήνω τελείως τον εγωισμό μου και αφήνομαι στο τέρι μου. Παιδιά, δεν μπορεί να το κάνει αυτό ένας κρυός. Ούτε ένας καρκίνος. Δεν μπορείτε. Που μου λέτε ότι οι καρκίνοι είναι οι βασίλισσες της αγάπης. Τρίχες και μπουρδες κατσαρές. Δεν ξέρουν καν τι σημαίνει αυτό το πράγμα. Δεν αφήνεστε καθόλου. Και το βλέπουμε σαν Σκορπιοί. Το συναισθανόμαστε ότι δεν έχεις αυτές τις προθέσεις.
να κάνεις keep up μαζί μας. Δεν θα δουλέψει αυτή η σχέση. Θα δουλέψει για σένα, εσύ θα περνάς καλά, αλλά εγώ θα περνάω σκατά. Και γιατί να το κάνω αυτό στον εαυτό μου? Και μην νομίζεις, όταν το συνειδητοποιούμε, στεναχωριόμαστε. Στεναχωριόμαστε γιατί το πρώτο πράγμα που βλέπουμε όταν μας αρέσει ένα άτομο είναι η καλύτερη εκδοχή σου. Τι μπορείς να κάνεις. Βλέπω εγώ έναν άντρα που μου αρέσει και λέω wow ρε παιδί μου, αυτός ο άντρας έχει πολύ ωραίες ποιότητες απάνω του. Αλλά δεν τις χρησιμοποιεί όλες για κάποιο λόγο. Και όταν πάω και βλέπω γιατί δεν τις χρησιμοποιεί, έρχονται όλα τα προβλήματα. Εντάξει, ό,τι προβληματικό έχει έρχεται στην επιφάνεια. Αυτό παθαίνουμε εμείς οι Σκορπιοί. Είμαστε feng shui και γίνεται φυσικά. Θέλω να σας πω ο λόγος για τον οποίο οι Σκορπιοί αποτραβιούνται. Καμιά φορά αυτός ο δεσμός που αισθανόμαστε με τον άλλονα είναι υπερβολικά δυνατός. Όσοι δεν έχουμε δουλέψει αυτή την πνευματική ιδιότητα, δεν έχουμε δουλέψει με τον εαυτό μας, θα είναι και τρομακτικό και θα αισθάνονται ότι χάνουν τον εαυτό τους. Και γι' αυτό και αποτραβιούνται. Γιατί σου λέει τι γίνεται ρε, δεν μπορώ να ακούσω τις δικές μου σκέψεις. Αυτό παθαίνουμε όταν ερωτευόμαστε, όταν μας αρέσει ο άλλος τόσο πολύ. Αφήνουμε τον άλλονα να κατακτήσει το κεφάλι μας. Και επειδή θέλουμε κάποια ησυχία και θέλουμε να έχουμε χώρο και χρόνο για τον εαυτό μας, αποτραβιόμαστε. Και αποτραβιόμαστε και ταυτόχρονα γιατί πιστεύουμε ότι ο άλλος δεν έχει την ικανότητα να μας δώσει την αφοσίωση που θα δώσουμε κι εμείς. Το βλέπουμε σε εσάς. Δεν το έχεις, δεν είσαι έτοιμος. Δεν το έχεις. Και για να το αποκτήσεις πρέπει να κάνεις καθάρισμα της προσωπικότητάς σου. Τι να σας κάνω ρε παιδάκια, έτσι είναι. Για να μπορέσει ένας άντρας να σταθεί δίπλα μου και να μου δώσει πράγματι αυτό ακριβώς που του δίνω εγώ, πρέπει να είναι ένας άντρας ο οποίος έχει διατηρήσει το παιδικό του κομμάτι καθαρό για να μπορέσει να με καταλάβει και να κάνει keep up μαζί μου. Άμα το παιδικό του κομμάτι είναι βιασμένο, είναι τραυματισμένο, είναι πληγωμένο, είναι δεξεσκισμένο, θα έχει πολύ μεγάλη δυσκολία να μπορέσει να ανταποκριθεί στο συναισθηματικό πλούτο που του δίνω στη σχέση. Εντάξει, και εγώ θα αισθάνομαι αδικημένη. Και έχω φτάσει σε ένα σημείο πια, δηλαδή έχω μπουχτίσει πια να συναντάς ανθρώπους που εντάξει βγαίνεις έξω για dating, τους βλέπεις και στον επαγγελματικό σου χώρο πως συμπεριφέρονται ωραία και καλά, αλλά όταν πας σε πιο κοντινή σχέση βλέπεις ότι δεν μπορούν να ανταποκριθούν, δεν μπορούν να μου δώσουν αυτό που τους δίνω. Δεν θέλουν, δεν μπορούν, μπαίνει και εγωισμός μπροστά και γίνεται ένα mood. Λοιπόν, και έχω κουραστεί πια να είμαι το feng shui της σχέσης. Θέλω να βρω έναν άντρα που θα είναι και αυτός feng shui ρε παιδί μου, να είναι τόσο γλυκός όταν ερωτεύεται, να είναι τόσο γλυκός και τόσο πολύ αρκουδάκι που να αφήνεται τελείως στα χέρια μου. Τόσο πολύ. Γιατί και εγώ κάνω το ίδιο. Θυμάστε πως ήταν πριν να πληγωθείτε. Πώς αισθανόσασταν πριν να πληγωθεί η καρδιά σας όταν ήσασταν 15, 12, 7? Πόσο πολύ αυθόρμητα ανοιγόσασταν στον έρωτα, στην αγάπη. Μπορείτε να θυμηθείτε πώς είναι να είσαι παιδί? Μπορείτε να το θυμηθείτε μετά από τόσα χρόνια σκατήλας? Μπορείτε? Άμα είναι να σας το θυμίσω εγώ, να δείτε ποια είναι η αίσθηση του να είσαι παιδί. Γι' αυτό το θέμα μιλάει και ο Θεός μας, έτσι, ο Ιησούς Χριστός μιλάει. Αυτοί που θα μπορέσουν να έρθουν σε μένα, θα είναι αυτοί που έχουν την αγνότητα παιδιού. Ποια είναι η αγνότητα παιδιού? Το Forrest Gump το θυμάστε? Για τέτοια αγνότητα, 0 πονηριά. Να σας θυμίσω πως είναι γιατί εγώ τη θυμάμαι ακόμα την αίσθηση. Δεν υπάρχει σωστό λάθος, δεν υπάρχει αμαρτία. Το μόνο που υπάρχει είναι εμπειρία. Έρχομαι εδώ για να πάρω την εμπειρία. Δεν με ενδιαφέρει, πικρή, ξινή, γλυκιά, έρχομαι να την πάρω. Και δεν κολλάω πουθενά. Αυτή είναι η νοοτροπία του παιδιού. Με καταλαβαίνετε τι λέω? Αυτή την νοοτροπία είναι. Για να μπορέσεις να με καταλάβεις και να κάνεις keep up μαζί μου πρέπει να έχεις τέτοια νοοτροπία. Δεν κολλάω πουθενά. Δεν κολλάω. Δεν πάω να πληγώνομαι. Το ότι με πλήγωσε το άλλο μουνόπανο, δεν θα κάτσω εγώ να κλείσω το τσάκρα της καρδιάς μου γιατί αυτός ή αυτή ήταν μουνόπανο. Εντάξει. Δικό της πρόβλημα επειδή ήταν μουνόπανο. Πάω παραπέρα, στα αρχίδια μου. Γι' αυτό και τα έχω και τεράστια. Αποφασισμένοι να βγάλουμε οποιαδήποτε είδος τοξικότητας. Θέλω να σκεφτείτε σαν germophobics ρε παιδί μου. Σαν hygienist. Ας το germophobics. Hygienist που δεν γουστάρει μικρόβιο στη ζωή του. Με το πενταντίν και το ενόπνευμα. Εντάξει, έτσι πρέπει να είστε. Και με τα άτομα στη ζωή σας. Όποιοι είναι τοξικοί είναι σαν γαμμένα μικρόβια. Πώς το λένε, πενικυλίνη, χλωρίνη. Τελείωσε. Όχι αυτή η μπουρδά, τα ανεχόμαστε και μας τρώνε τα δέρματα.
υπάρχει αυτό. Δεν υπάρχει. Εμένα με βλέπουν τα κουνούπια και γυρίζουν απ' την άλλη. Ορίστε μας. Τι θέλεις? Ματάκι, σου κόψω το κολαράκι. Σου πω εγώ. Σου κόψω αυτή την προβοσκίδα μου που την τάνεις έτσι πάνω στο δέρμα. Θα δεις μετά με τη μάνικα θα ρουφάς. Αν δεν θα ρουφάς. Έτσι πλέον παιδάκια. Και σας είπα, εσείς που είστε ερωτευμένοι και χάλασε σχέσεις σας και τώρα πια δεν είστε. Λοιπόν, τέλος πάντων, εσείς που δεν είστε μαζί με το τέρι σας για τους χ και ψ λόγους και θέλετε να κάνετε καινούργια αρχή. Καινούργιος χρόνος είναι έτσι μια πολύ καλή δικαιολογία. Καινούργια αρχή. Όχι καινούργια αρχίδια. Καινούργια αρχή. Έτσι, καινούριος χρόνος. Καινούριο τέρι. Δεν κατάλαβα. Γιατί να μην αλλάξουμε το τέρι μας, δεν κατάλαβα. Αλλάζετε εδώ την καρνταρόμπα σας. Τα βρακιά σας τα πετάτε έτσι όταν έχετε χρήματα. Τα πετάτε έτσι, τα καινούργια βρακιά. Ή τις καινούργιες σας τουαλέτες, μην τις πουλάτε. Δεν μπορώ, έτσι και το τέρι, δεν κατάλαβα δηλαδή. Έτσι πρέπει να το βλέπετε, ρε. Δεν δούλεψε. Στα αρχίδια μου. Πάρτε το ελαφρά. Ελαφριά πράγματα, ρε παιδί μου. Και να χαίρεσαι που σε άφησε. Να χαίρεσαι που φύγε. Τι θες να ήταν κανένας obsessive? Ναι, είναι κάποιοι και κάποιες που λένε ρε πούστη, άμα δεν σε έχω εγώ, δεν θα σε έχει κανένας. Τι λες τώρα? Δεν χαίρεσαι? Δεν ξέρετε τι υποτιμάμε. Υποτιμάμε την εργένικη ζωή. Ναι, παιδί μου, έχει πολλά θετικά. Ο χωρισμός έχει πολλά θετικά. Ξυπνάς καταρχήν όποτε θέλεις. Όχι όποτε ξυπνάει και το τέρι σου. Θα τρως πρωινό όποτε θέλεις. Πότε θες να το φας? Το βράδυ, φάτο το βράδυ. Δεν θα πρέπει να σηκωθείς για να βάλεις το make-up, για να βάλεις την ψεύτικη βλαφαρίδα. Για να μην σε δει πως είσαι το πρωί. Δεν θα χρειάζεται καν να φτιάξεις το μαλλί σου. Ούτε να ξυρίσεις το μπικίνι σου από κάτω. Ξέρετε τι επίπονο είναι κάθε φορά? Μην πω για τις τρίχες στα πόδια. Του πρέπει και εκεί να ξυρίζει. Μην του κακοφανεί του κυρίου, κατάλαβες? Άσε μας εσύ. Μετά το άλλο είναι, μπορείς να κλάνεις όσο θέλεις, ρε παιδί μου. Χέσου στο κρεβάτι σου. Μα ούτε αυτό δεν μπορούμε να κάνουμε οι άνθρωποι. Δεν μπορώ να καταλάβω, ρε παιδί. Γιατί κάνουμε σχέσεις? Μπορείτε να μου θυμίσετε γιατί κάνουμε σχέσεις? Why? What's the fucking point? What is it? Ναι, για να δίνουμε το σήμα ότι είμαστε κοινωνικά όντα. Μπορούμε να κάνουμε commitment. Γιατί με αυτόν τον τρόπο μπορώ να το δείξω μόνο ότι μπορώ να κάνω commitment? Άμα δεν μου σπάει τα αρχίδια, σίγουρα θα κάνω commitment. Αλλά μου τα σπάει γιατί ήταν μαζί του, δεν κατάλαβα. Εντάξει, έχει πολλές ελευθερίες όταν είσαι εργένης. Τι λες τώρα? Μετά δεν θα χρειάζεται να ανέχεσαι τους φίλους του και τις μαλακίες τους. Έστω το διάλο πια. Με το μαλάκα το φίλο σου που θες να τον βοηθάς και συνέχεια. Έχει γίνει προτεραιότητα στη σχέση. Λέω εγώ τώρα, ρε παιδί μου, παραδείγματα. Είμαι σου από τα πεθερικά. Fuck, man. Fuck. Να βλέπεις ο πεθερός σου να κάνει μαλακίες, αν μην μπορείς να μιλήσεις. Μα τον μπούστι θέλω να τον χτυπήσω, αφήστε με. Έχω το μαλάκα εδώ που τον αγαπάει. Άντε και εσύ μαλάκα. Άσε ρε παιδί μου, πολλά απαθημένα. Άσε μας ήσυχους. Άσε μας, γιατί δεν το κάνεις αυτό στον εαυτό σου? Άσε. Κάτσε εσύ στην παρτούλα σου. Φτιάξε το σπιτάκι σου. Έτσι πέτα και τα ρούχα του έξω και τι άλλο έχει να πάει να τα πάρει στο διάλογο. Ποιος κι αν είναι. Πέτα και ό,τι σου θυμίζει από αυτό να είναι. Δεν θέλουμε. Έλα, πάρ' την ενέργειά σου από το σπίτι μου. Δεν θέλουμε. Κάνε έτσι καθάρισμα, διαγραφή από το Facebook. Δεν ξέρω τι έχετε στο κινητό σας. Ένα καθάρισμα, έλα, γεια σας. Μην τα ξαναπούμε, δεν χρειάζεται. Κάνεις και ένα μπάνιο. Κάθεσαι στο μπάνιο στις ώρες θέλεις, ρε παιδί μου. Όχι σκέφτεσαι τώρα αυτός μπορεί να θέλει να χέσει. Πρέπει να βγω έξω. Τι λέει ρε, αυτό είναι μεγάλη ελευθερία να σε εργένεις. Έλα να δούμε και τα θετικά λίγο. Σας παρακαλώ πολύ, βγάλτε λίγο τα μαλακισμένα πρότυπα της κοινωνίας μας. Που λέει, άμα δεν έχεις σχέση, άμα δεν είσαι παντρεμένος και άμα δεν έχεις και παιδιά, είσαι και άξεστος και έχεις και προβλήματα commitment. Ποιος έχει προβλήματα commitment, δεν ξέρω. Που όχι απλά συμβιβάζομαι. Όταν βλέπω και τη μαλακία την ανέχομαι κιόλας. Δηλαδή δεν μπορεί να σου λέει τέτοια πράγματα. Ανέχτηκε στον μπούστι για 100 χρόνια εκεί. Δεν έχεις προβλήματα commitment. Έχεις προβλήματα μαλακίας για μένα, ναι. Είσαι πολύ commitment. Πότε ήταν τελευταία φορά που έκατες στον καθρέφτη
και είπες, ξέρεις κάτι, παρόλο που δεν έχω χτενιστεί, δεν έχω βαφτεί και δεν έχω πλύνει τα δόντια μου και βρωμάνε και οι μασχάλες μου, μ' αρέσω. Πότε ήταν η τελευταία φορά που είπες, ρε παιδί μου, αυτή τη στιγμή απολαμβάνω την ύπαρξή μου χωρίς να πληρώ κανένα στάνταρ, ρε παιδάκι μου, έτσι το απολαμβάνω. Πότε ήταν η τελευταία φορά που αισθάνθηκες έτσι? Λοιπόν, αυτή την διάθεση πρέπει να πετύχεις όταν είσαι σε κατάσταση που θρηνείς για τη σχέση σου, για τη σχέση που έχεις. Κάντε ό,τι μπορείτε. Εγώ βλέπω γάτες, κοιμάμαι όλη την ημέρα, πάω γυμναστήριο, μιλάω με τα κοντινά μου πρόσωπα που με καταλαβαίνουν, έτσι, άμα έχετε, δεν είναι όλοι που έχουμε. Κάποιοι άλλοι με τις φίλες μου όταν συζητάμε βλέπουν ταρό κάρτες. Ναι, αυτή η ταρό δεν το έχω δοκιμάσει. Νομίζω το είχα δοκιμάσει μία φορά. Δεν είναι άσχημη. Σου φτιάχνουν τη διάθεση με τις μαλακίες που λένε. Ναι. Έτσι, δημιουργούν κάτι περίεργα σενάρια που σε ικανοποιούν και τα παίζεις στο κεφάλι σου και σε εντάξει. Τι να κάνουμε, ρε παιδιά, δουλεύεις με αυτά που έχεις. Τι να κάνουμε, αυτό σας βοηθάει. Αυτό. Ξέρετε τι άλλο βοηθάει? Βοηθάει η προσευχή. Βοηθάει η προσευχή. Ζήτα, ρε παιδί μου, ζήτα. Τι είναι αυτό που σε πονάει? Ζήτα, δεν θέλω πια να αισθάνομαι αυτόν τον πόνο. Θέλω, ρε παιδί μου, ο άντρας που θα μου έρθει να κάνει keep up μαζί με εμένα. Αυτό είναι το παράπονό μου, κατάλαβες? Δεν μπορώ άλλο τους πληγωμένους άντρες που έχουν την πονεμένη ιστορία τους με τη μάνα τους, τον πατέρα τους, τη θεία τους, την πρώην τους, που τους βίαζε και τους κακομεταχειρίστηκε και μου το χρησιμοποιούν σαν δικαιολογία για να δικαιολογήσουν το σιχαμένο χαρακτήρα τους. Έχω κουραστεί, ρε παιδιά. Ρε φίλε, κάτσε, περίμενε λίγο. Και εγώ έχω περάσει δύσκολα στη ζωή μου, αλλά δεν σε επιβαρύνω με τα κόμπλεξ μου. Όταν είμαστε μαζί, περνάς πολύ όμορφα. Εγώ γιατί το φροντίζω αυτό και εσύ δεν μπορείς να το κάνεις από τη μεριά σου δηλαδή? Εγώ γιατί μπορώ να σου δώσω commitment και αφοσίωση και πίστη και να σε κάνω να αισθάνεσαι όμορφα και να θεραπεύεις τον εαυτό σου και να σου δίνω απεριόριστη αγάπη και λατρεία και εσύ δεν μπορείς να κάνεις το ίδιο? Παρόλες τις δυσκολίες που έχω περάσει στη ζωή μου. Δηλαδή τι διαφορετικό υπάρχει? Δηλαδή δεν κατάλαβα. Το διαφορετικό είναι ότι αυτός είναι εγωιστής, έτσι, είναι εγωίσταρος, κοιτάει την πάρτη του. Δεν πρόκειται να σου δώσει κάτι. Θες με ένα τέτοιο άτομο να είστε, ρε παιδιά? Θέλω να το σκεφτείτε λίγο, γιατί κάποιες από εσάς μένετε με κάτι άντρες που δεν φτύνεις, ρε πούστε μου. Ναι, μπορεί να είναι εξωτερικά όμορφοι, μπορεί να έχουν χρήματα, αλλά δεν σας δίνουν αυτό που θέλετε στη σχέση. Και είστε δυστυχισμένες. Σας λέω, είμαστε 7,5 δισεκατομμύρια. Θέλεις να μου πεις ότι από τα 7,5 δισεκατομμύρια αυτό το πράγμα που έχεις αυτή τη στιγμή είναι το καλύτερο που μπορείς να βρεις? Τώρα, κοίτα με λίγο. Πες το μου λίγο, πες το μου στη μούρη, ρε παιδί μου. Είναι το καλύτερο που μπορείς να βρεις? Αυτό είναι το καλύτερο που μπορείς να βρεις? Από τα 7,5 δις και τα 7,5 δις έτσι πάνω στον πλανήτη, 7,4, 7,5 πώς είμαστε? Δεν είναι όλοι οι άντρες ή όλοι οι γυναίκες, έτσι. Ακόμα και οι 5 από αυτούς να είναι το άλλο σου μισό, θα λέγαμε. Για μια ζωή θα είσαι για μια ζωή θα είσαι full. Πώς το λένε? Full time απασχολημένοι. Όταν εσείς παίρνετε την καρδιά σας και προσπαθείτε με οποιοδήποτε τρόπο να βγάλετε αυτά τα όμορφα συναισθήματα που έχετε, για αυτό το σκατιάρι που ερωτευτήκατε, γιατί σκατιάρις είναι, εντάξει. Σκατιάρης δεν είναι? Ένας αδύναμος άνθρωπος είναι. Γιατί ένας δυνατός άνθρωπος θα μπορούσε να βγάλει τη λίγδα που έχει κολλημένη πάνω του, θα καθαριζότανε και θα ερχότανε να σας δώσει αυτό που πραγματικά θέλετε. Δεν θα ήταν του τύπου κάθομαι μαζί σου για να πάρω όσο μου δίνεις και μόλις η σχέση μας γίνει σοβαρή, άντε γεια σου, εξαφανίστηκα. Δεν θα το έκανε αυτό. Ποιος το κάνει αυτό, ρε παιδιά? Ποιο άτομο το κάνει αυτό το πράγμα? Ένα καθήκη, εντάξει. Λοιπόν, αυτό λοιπόν που μπορείς να κάνεις εσύ, το μόνο πράγμα που μπορείς να ελέγξεις όλη αυτή την κατάσταση, είναι η δικιά σου στάση. Αυτός έκανε αυτό που έκανε, εντάξει. Το θέμα είναι από εδώ και πέρα εσύ τι κάνεις. Η μπάλα είναι στο δικό σου πεδίο. Εσύ τι κάνεις? Και ρε παιδιά, δεν υπάρχει πιο μεγαλύτερη δύναμη από το να συνειδητοποιήσεις ότι εσύ αποφασίζεις πώς θέλεις να συμπεριφερθείς.
Το μοναδικό πράγμα στο οποίο έχεις έλεγχο πάνω στον εαυτό σου είναι η δικιά σου συμπεριφορά. Εσύ ελέγχεις τι συναισθήματα θες να έχεις, τι θες να τα κάνεις αυτά τα συναισθήματα, εντάξει, ποια θα είναι η δικιά σου δραστηριότητα. Δεν σε αφορά τι σκέφτεται αυτός, δεν σε αφορά πώς τα αντιμετωπίζει αυτός, δεν σε αφορά αυτός έκανε αυτό που έκανε το ρόλο του, το έκανε, την έκανε την κίνησή του, τελείωσε. Από εδώ και πέρα εσύ τι κάνεις? Λοιπόν, και συμβουλεύω, η συμβουλή μου είναι, κάνεις channeling όλα τα όμορφα συναισθήματα που έχεις για αυτόν τον άντρα ή για αυτή τη γυναίκα, ό,τι έχετε, εντάξει. Αντί να τα στρέψεις προς αυτόν και να τον σκέφτεσαι συνέχεια, ξεκίνα να στρέφεις όλη αυτή την ενέργεια που του στέλνεις της αγάπης στον εαυτό σου. Ξεκίνα να σκέφτεσαι εσένα, ναι. Ξεκίνα, ρε παιδί μου, τι θέλω να κάνω, πώς θέλω να επεκταθώ στην καριέρα μου, άμα δεν έχεις καριέρα και δεν έχεις skill, τι skills θα ήθελα να έχω? Γιατί όσο είσαι ερωτευμένη, με αυτό που είσαι ερωτευμένη, δεν έχει σημασία με τι είσαι ερωτευμένη. Το θέμα είναι ότι είσαι σε κατάσταση ερωτευμένου. Και η κατάσταση ερωτευμένου, παιδιά, είναι η πιο δημιουργική, η πιο υπέροχη. Άσχετα αν ο άλλος ανταποκρίνεται ή όχι, δεν μας ενδιαφέρει. Δεν είναι το σημαντικό, δεν είναι αυτό. Δεν είναι αυτό, πρέπει να το βγάλετε αυτό το σημαντικό. Δεν είναι αυτό που είναι σημαντικό. Λοιπόν, μόλις βγεις για λίγο, βγάλε τον εαυτό σου από την κατάσταση. Δεν μου ανταποκρίθηκε στα συναισθήματά μου. Δεν έκανε, δεν έρανε, δεν είναι. Και πεις, ξέρεις κάτι? Το τι κάνει και το τι σκέφτεται είναι δικό του θέμα. Δεν θα με επιβαρύνω εμένα, ναι. Δεν χρειάζεται καν να το σκέφτομαι. Δεν με ενδιαφέρει, είναι δικό του πρόβλημα το πώς συμπεριφέρθηκε. Το θέμα είναι εγώ τι κάνω. Εγώ τι κάνω. Εμένα τι μ' αρέσει. Τι μ' άρεσε σε όλη αυτή τη σχέση? Μ' άρεσε ο έρωτας, το ότι ήμουν ερωτευμένη, το ότι είχα μια απίστευτη διάθεση να κάνω πολύ δημιουργικά πράγματα. Και προσωπικά σε μένα, ρε παιδιά, όταν είμαι ερωτευμένη, παίρνω πρόσβαση σε κομμάτια του εαυτού μου που δεν μπορώ να έχω πρόσβαση όταν δεν είμαι ερωτευμένη. Καταλαβαίνετε τι παθαίνω? Λοιπόν, και όλο αυτό, πώς το λένε, ανθίζω σαν λουλουδάκι, ρε παιδί μου, άμα δεν πέσω σε αυτή την μιζέρια και την κατάθλιψη, δεν συγκεντρώνομαι στο τι κάνει αυτός. Καταλαβαίνετε τι εννοώ, πώς δουλεύει? Μη συγκεντρώνεστε στο τι κάνει αυτός. Αυτός έκανε τη μαλακία του, χεστήκαμε, πήγε στο διάλογο, δεν μας ενδιαφέρει. Εσύ θα συγκεντρωθείς σε σένα, ναι. Γιατί γι' αυτό πονάς. Γιατί είναι η απουσία της προσοχής που δεν δείχνεις ποτέ στον εαυτό σου. Γι' αυτό πονάς. Μόλις όμως στρέψεις όλη αυτή την αγάπη που στέλνεις σε αυτό το μαλάκα, τη στρέψεις σε σένα, ναι, θα δεις για πότε φεύγουνε οι μελαγχολίες και η κατάθλιψη και ούτε κάπου θα τον σκέφτεσαι καθόλου. Καθόλου. Και κάποια στιγμή θα σου έρθει και θα του πεις, άντε ρε μαλάκα, έλα χέσε μας. Εγώ τώρα είμαι στην Ιρβάνα μου. Είμαι εδώ και γλύφω το μουνί μου και μ' αρέσει. Τόσο πολύ. Καταλαβαίνετε τι εννοώ? Δεν καταλαβαίνετε. Δεν μπορείτε να το συνειδητοποιήσετε αυτό που λέω? Είναι λίγο περίεργο, ξέρω, δεν είναι εύκολο πάντα. Αλλά δοκιμάστε το. Στην πράξη αυτό είναι, γι' αυτό σου λέει, όταν είσαι σε χωρισμό, κοίτα τον εαυτό σου. Γιατί στη σχέση αυτό που κάνεις, με το που μπαίνεις σε μια σχέση, είναι να σταματάς να βάζεις τον εαυτό σου σε πρώτη προτεραιότητα, σταματάς να φροντίζεις τον δικό σου εαυτό και ξεκινάς να δίνεις. Αυτό είναι, ρε παιδιά. Ένας λόγος που δεν θέλω να μπω σε σχέση είναι αυτό. Που βλέπετε οι σκορπιοί φεύγουν. Απομακρυνόμαστε. Και να ρωτιέστε γιατί. Είναι αυτό. Γιατί καταλαβαίνουμε ότι θα δώσουμε πολύ, αλλά αυτό που θα πάρουμε είναι τίποτα. Το τίποτα. Και σου λέει, άστο καλύτερα, άσε μόνος μου. Την παίζω μόνος μου, το κάνω πιο καλύτερα από όταν είμαι μαζί σου. Και όταν ο άλλος μου δείχνει πάθος, δεν σημαίνει ότι είναι και ερωτευμένος μαζί μου. Δεν σημαίνει ότι μπορεί να μου δώσει και αγάπη. Πώς συμπεριφέρεται όταν το πάθος φεύγει? Ρε παιδί, πώς συμπεριφέρεται σε ανθρώπους που δεν έχει κάτι να κερδίσει? Πάντων δείτε, και δεν είναι εύκολα αυτά να τα δεις. Δεν είναι εύκολα να τα δεις. Γι' αυτό και λέω ότι πρέπει να προσεύχεστε στο Θεό μας. Γιατί ο Θεός μας, όταν είσαι συνδεδεμένος, παιδιά, με το Θεό μας, το Άγιο Πνεύμα στην ουσία, ξέρετε τι θα γίνει? Θα έρχεται ο λεγάμενος που σας το παίζει ότι είναι ερωτευμένος με το πάθος του, ναι,
και με τα χρήματά του και με τη Mercedes του, γιατί ό,τι άλλο σκατά έχει για αυτοκίνητο, Audi, δεν ξέρω και εγώ τι έχει. Λοιπόν, και θα σου λέει τις φανφάρες του, όμορφη που είσαι και κάβλα μου και δεν μπορώ να ζήσω χωρίς εσένα και σε σκέφτομαι συνέχεια και τώρα θα σου δώσω αυτό που θέλεις, αφού σε διαχειρίστηκα σαν πατσαβούρα, τώρα ήρθα, άλλαξα. Άλλο πάλι, άλλαξα, έχω αλλάξει. Κατάλαβα τι μαλακία έκανα. Ναι, και άλλες τέτοιες μπουρδες και τρίχες κατσαρές. Λοιπόν, και θα σου λέει το Άγιο Πνεύμα αν αυτά που λέει είναι αλήθεια ή όχι. Σε όποια κατάσταση και αν βρίσκεστε αυτή τη στιγμή, σκατένια όπως και αν είναι, θέλω να ρίξετε μία προσευχή προς τον Πατέρα Παντοκράτορα, τον Ιησού Χριστό. Όσοι είστε ξένοι, μη μου λέτε Jesus Christ. Ιησούς Χριστός, θα το λέτε στα ελληνικά και θα λέτε Ιησούς Χριστός νικά, που σημαίνει Jesus Christ always wins. He always wins. Εντάξει, αυτό σημαίνει, θα μου τα λέτε στα ελληνικά. Ελληνικά θα το λέτε το όνομά του, θα το λέτε στα ελληνικά, παίζει ρόλο. Λοιπόν, και προσευχηθείτε σε εκείνον να ακούει. Δεν χρειάζονται λαμπάδες, κεριά, λιβάνια με αυτά που κάνετε. Δεν χρειάζεται κάτι το ιδιαίτερο. Στον Πατέρα Παντοκράτορα ζητήστε τι θέλετε, ρε παιδί μου. Στο Άγιο Πνεύμα ζητήστε τι θέλετε. Και άμα δεν ξέρετε, πείτε Θεέ μου, τα αφήνω όλο σε σένα, ναι. Φέρε μου, ρε παιδί μου, πολλούς άντρες που να ταιριάζουν μαζί μου, έτσι να γευτώ τη γλύκα του έρωτα, να το ευχαριστηθώ η γυναίκα, να ευχαριστηθώ και γαμίση και πάθος και έρωτα και αγάπη. Και το πλούτο μαζί, τι άλλο θέλεις, δεν ξέρω τι θέλετε από τη ζωή σας. Ζητήστε να αισθανθείτε καλά με τον εαυτό σας, να έρθετε σε μία γαλήνη. Γιατί όταν αισθάνεστε καλά με τον εαυτό σας, παιδάκια, μπορείτε να σκεφτείτε καθαρά, μπορείτε να έχετε μία διάβγεια που τη χρειάζεστε σε αυτές τις στιγμές κατάθλιψης και μπορείτε να πάρετε και πολύ καλύτερες αποφάσεις από ό,τι θα παίρνατε άμα ήσασταν σε κατάσταση κατάθλιψης. Εντάξει, σε αυτό να ζητήστε αυτό. Αυτή είναι η συμβουλή μου. Ζητήστε να σας δώσει διάβη και να σας δώσει την ηρεμία της ψυχής. Αυτή την ηρεμία θέλεις, όπου το μυαλό δεν έχει καμία σκέψη, όλα είναι ήρεμα και σας αρέσει που υπάρχετε. Εντάξει, θέλω αυτό να προσπαθήσετε να πετύχετε. Με το διαλογισμό ή με οτιδήποτε κάνετε, δεν ξέρω αν έχετε εσείς. Θέλω να πετύχετε αυτό. Ναι, δεν υπάρχουν αυτές οι τρομακτικές σκέψεις, σκέψεις κατάθλιψης ή αυτό του ότι δεν είμαι αρκετή, δεν έκανα αρκετά στη σχέση, κοίτα πώς μου συμπεριφέρθηκε, ότι σκέφτεται αυτός και τι σκέφτεται για μένα, ναι, και έτσι όπως αντέδρασα θα με περάσει ότι είμαι καμιά τρελή και τέτοια πράγματα που κάθεστε και σκέφτεστε, έτσι. Δεν σας ενδιαφέρει τι σκέφτεται. Μη ζορίζετε τον εαυτό σας, μη μαστιγώνετε τον εαυτό σας έτσι. Δεν σε ενδιαφέρει τι σκέφτεται. Προσωπικά χέστηκες. Αυτό θέλω να κάνετε. Προσπαθήστε το λίγο. Πέστε, χέστηκα τι σκέφτεται ο μαλάκας και τι κάνει. Δεν με ενδιαφέρει. Δεν με ενδιαφέρει. Τότε που ήμασταν στη σχέση, εντάξει, με αφορούσε. Τώρα πια χέστηκα. Δεν με ενδιαφέρει. Από εδώ και πέρα αυτό που με ενδιαφέρει είναι το τι σκέφτομαι εγώ και τι κάνω εγώ. Και πόσο πολύ εγώ αγαπάω τον εαυτό μου. Και δεν θέλω να κλείσετε το τσάκρα της καρδιάς, παιδιά, είναι το τεράστιο λάθος που θα το κάνετε. Γι' αυτό ζείτε στις κατοκαταστάσεις. Γιατί αυτό το πράγμα, το σκατένιο, όχι ο συγκεκριμένος που σας έκανε κακό, αυτό που το καβαλάει, γιατί όλους μας καβαλάει μια μαλακία και πληγώνουμε ένας τον άλλον. Αυτό το πράγμα που τα κάνει αυτά τα χυδαία πράγματα και κάνει όλη την ανθρωπότητα να σκέφτεται αρνητικά πράγματα, σιχαμερά πράγματα χυδαία, αυτό το πράγμα θέλει να κλειστείς τελείως. Γιατί όταν κλείνεις τα τσάκρα της καρδιάς σου, παιδιά, σταματάς και να έχεις και επιθυμίες. Και όταν σταματάς να έχεις επιθυμίες και όνειρα, πεθαίνεις. Πεθαίνεις και εσύ και ο κόσμος που είναι γύρω σου. Το καταλαβαίνετε αυτό που σας λέω? Το καταλαβαίνετε? Το είπε και ο Θεός μας αυτό. Αυτό το είπε και ο Θεός μας. Άλλωστε η φράση ζήτα και θα λάβεις δεν είναι τυχαία. Δεν είναι τυχαία. Βγαίνουν κάτι τυχάρπαστοι εδώ, ο Σβάμπ και ο Μπίλι Γκέιτς και η Γκρέτα Σκατά και οποιοδήποτε άλλος
και κάθε κυβέρνηση του κόλου και λέει έχουμε κλιματική κρίση, σταματήστε να ονειρεύεστε, περιορίστε τις επιθυμίες σας, περιορίστε τη ζωή σας, και αυτοί μου πετάνε με αεροπλάνα και κάνουν δεν ξέρω κι εγώ τι, αλλά τέλος πάντων. Γιατί σας τα λένε όλα αυτά, ξέρετε? Γιατί σας λένε να περιορίσετε τις επιθυμίες σας? Γιατί αυτός ο κόσμος, παιδιά, δουλεύει με βάση τις επιθυμίες των ανθρώπων. Όσο περισσότερα ζητάς, τόσο πιο πολύ αυτή η γη θα σου δίνει. Έτσι δουλεύει. Γιατί δεν υπάρχει σε κανένα Ευαγγέλιο. Ζήτα, παιδί μου, και σκέψου και το περιβάλλον όμως όσο θα ζητάς. Μην ζητήσεις πολύ, γιατί θα κάνεις κακό στο περιβάλλον. Γιατί δεν υπάρχει αυτό σε κανένα θρησκευτικό βιβλίο. Α, και τώρα που το είπα θα το βάλουνε. Δεν υπάρχει περίπτωση, θα το βάλουνε. Κάποιο τρόπο θα σκεφτούν και θα το βάλουνε. Γιατί δεν είπε κάτι τέτοιο ο Θεός μας όταν ήταν εδώ? Ή ο Θεός της Παλαιάς Διαθήκης, γιατί δεν είπε κάτι τέτοιο? Σκέψου λίγο για το περιβάλλον, ρε μαλάκα. Μην είσαι μαλάκας, γιατί? Μη μου πει κάποιος ότι δεν το είπε γιατί τότε δεν είχαν κλιματική κρίση. Θα είσαι μαλάκας άμα μου πεις κάτι τέτοιο για argument. Δηλαδή τι θες να μου πεις? Ότι ο Θεός δεν βλέπει το μέλλον? Δεν βλέπει ότι θα έχουμε κλιματική κρίση? Οπότε να μας προειδοποιήσει ότι ξέρετε κάτι, παιδιά? Με μέτρο τις επιθυμίες σας. Μην ζητάτε ό,τι θέλετε. Βάλτε δοσόμετρο, γιατί πρέπει να σκεφτείτε και το περιβάλλον. Δεν το έβαλα από την αρχή. Γιατί δεν είναι κάτι που έχει πει ο Θεός. Γιατί δεν είναι κάτι που ισχύει. Δεν ισχύει, παιδάκι, αυτό. Είναι ότι άμα σταματήσεις να ζητάς, και αυτό είναι που δεν σας το λένε, άμα σταματήσει όλη η ανθρωπότητα να ζητάει και να έχει επιθυμίες, πέθανε και αυτός ο πλανήτης. Πέθανε, έτσι, πήγε στα σκουπίδια απευθείας. Γι' αυτό θέλουν, γι' αυτό και θέλουν να σας περιορίσουν, γι' αυτό και οι ιστορίες, τα παραμύθια με την κλιματική αλλαγή, και οι ιστορίες και τα παραμύθια με τους εξωγήινους, και άλλες ιστορίες και παραμύθια με πολέμους και κουραφέξαλα και δεν ξέρουμε κι εμείς τι άλλο, έτσι. Είναι για να σας περιορίσουν. Μη χαλάς νερό γιατί δεν έχουμε, μη χέζεις πολύ γιατί βγάζεις πολύ διοξείδιο του άνθρακα, μην κλάνεις πολύ γιατί βγάζεις πολύ διοξείδιο του άνθρακα, να κάνω μαλακίες, εντάξει. Τώρα πήγαμε και στις αγελάδες που κλάνουν, έτσι κλάνουν οι αγελάδες και αυτές βγάζουν πολύ διοξείδιο του άνθρακα. Λέει να κάνω μαλακίες, και άμα μετρήσει το τι διοξείδιο του άνθρακα βγάζουν τα ηφαίστειά μας, είναι καλύπτει σε σύγκριση με αυτό που βγάζουμε, παράγουμε εμείς και τα αυτοκίνητα. Είναι ούτε μία κλανιά στον αέρα δεν αντιπροσωπεύει. Δηλαδή τόσο πολύ μας κοροϊδεύουνε. Εντάξει, μας κοροϊδεύουνε. Μας κοροϊδεύουνε στη μούρη. Και αυτό γιατί έχουμε άγνοια. Μη μιλάς κιόλας. Εσύ που τα ξέρεις μη μιλάς, βούλωστο. Γιατί κάνεις fake news και είσαι και τρομοκράτης, και εντάξει είμαστε, όλοι τον βουλών. Λοιπόν, τέλος πάντων, πώς πήγαμε εκεί τώρα? Α, ναι, μέσω προσευχής, εντάξει, προσευχηθείτε, ζητήστε να θεραπευτείτε και να παραμείνει η καρδιά σας, να παραμείνετε στην κατάσταση του έρωτα. Γιατί σε αυτή την κατάσταση, παιδιά, θα βρείτε το τέρι σας. Το τέρι σας δεν θα έρθει σε μία μουντρούχα απομονωμένη γυναίκα ή άντρα, εντάξει. Όταν είσαι σε κατάσταση ερωτευμένου, εκφράζεις τον εαυτό σου και το τέρι σου αυτό θα δει εσένα, ναι. Γι' αυτό είναι το σημαντικό. Γι' αυτό σου λέει μην απομονώνεσαι. Βγες έξω, πήγαινε στον επόμενο, ρε παιδί μου. Δεν είπα να κάνεις σχέση, αλλά να βγεις έξω, να διασκεδάσεις. Με αυτή την έννοια, αυτό προσπαθούν να σας πούνε ότι πρέπει να το κάνεις. Γιατί δεν πρέπει να απομονωθείς. Δεν πρέπει να κλείσεις την καρδιά σου. Το ξέρω, πονάει, είναι επίπονο, το ξέρω. Το ξέρω, καταλαβαίνω ακριβώς. Αλλά τι να κάνουμε, ρε παιδιά, σε όλα τα πράγματα της ζωής θέλει, πώς το λένε, fight. Ποιανού θα περάσει, το δικό σου ή το δικό του? Έτσι πρέπει να το δεις. Δες το και λίγο εγωιστικά. Τι να σου πω τώρα, τι βοηθάει? Δες το λίγο εγωιστικά. Όχι ρε πούστη, δεν θα περάσει το δικό σου, θα περάσει το δικό μου. Δεν θέλεις να είσαι στη δικιά μου σχέση, εσύ είσαι ο χαμένος. Εσύ είσαι ο χαμένος, κάτσε με τα σκατά που έχεις διαλέξει, εσύ είσαι ο χαμένος. Εγώ είμαι χαμένη. Εγώ ήρθα και σου έδωσα το χέρι μου για να σε βγάλω από τα σκατά. Και το όφτισες. Κάτσε φά τα σκατά και άντε, καλά σκατά. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Εγώ έχω καλύτερη μοίρα. Γιατί ξέρω. Εντάξει. Ξέρω και δεν τα ανέχομαι. Δεν ανέχομαι τη σκατήλα στην οποία ζεις. Όχι. Όχι ρε, δεν με ενδιαφέρει. Δεν πάνε να με πληγώσουν και 100 άτομα. Δεν με ενδιαφέρει. Εγώ θα παραμείνω ανοιχτή, το τσάκρα της καρδιάς μου, χαμογελαστή, διασκεδαστική,
Και θα περνάω και όμορφα με τον εαυτό μου, ρε μαλάκα. Δεν σε έχω ανάγκη. Περνάω και όμορφα και με τον εαυτό μου. Δεν έχω ανάγκη ούτε τα χάρια σου, τα φιλιά σου, ούτε την απέσια αναπνοή σου, ούτε το pathetic ερωτικό σεξ που κάνεις. Που δεν είναι καν. Στη φαντασία μου είναι όλα. Εγώ τα κάνω όλα. Στη φαντασία μου. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Εντάξει, παιδάκια. Απομυθοποιήστε το μαλάκα, σας παρακαλώ, γιατί εσείς τον έχετε βάλει σε θρόνο. Έλα, για πέτα, κάντε το μη έτσι, πάμε να φύγει από το θρόνο που τον έχετε βάλει. Έλα, χώσ' του μια κλωτσιά του μαλάκα, να φύγει, να πάει στο διάλο. Άντε, γιατί μας τάπριξε. Μας τάπριξε. Σας παρακαλώ. Και πάμε για άλλα. Πάμε για άλλα, παιδάκι μου. Να σας πω κάτι, η μαγεία του να σε εργένεις είναι κάτι που το υποτιμάτε και εγώ το υποτιμάω. Αλλά έχεις τόσο πολύ χρόνο για τον εαυτό σου, μέχρι και να, πώς το λένε ρε παιδί μου, μέχρι και να κάνεις πλεξούδες στις μονότρεχές σου. Τόσο πολύ χρόνο έχεις για τον εαυτό σου. Σου απολαύστε τον. Γιατί όταν είσαι σε σχέση δεν έχεις χρόνο για τον εαυτό σου. Και είναι μαλακία. Και ειδικά όταν είσαι σε σχέση με ένα μαλάκα. Όσο λεφτά κι αν έχει. Άμα είναι μαλάκα, σας το καλύτερα. Άσε μας ήσυχους. Εντάξει, καλή χρονιά. Δυνατά, με υγεία, πείσμα, με ανοιχτή καρδιά για τον έρωτα και την αγάπη. Γιατί είμαστε τέτοιοι άνθρωποι, ρε παιδί μου. Χτύπησε έρωτας βοριάς και άνοιξε τα φύλλα της καρδιάς. Και συνεχίζουμε για να ζούμε και να διασκεδάζουμε, γιατί ζούμε για την αγάπη. Γι' αυτό ζούμε. Εντάξει, να αγαπάμε και να μας αγαπάνε. Και όσοι δεν μας αγαπάνε και δεν μπορούν να αγαπήσουνε, να πάνε να γαμηθούν. Εντάξει, δεν αξίζει για κανένα να μου στεναχωριέστε και να μου κλαίτε. Για κανένα δεν αξίζει. Δεν πανάνε και ο πρόεδρος της Αμερικής. Δεν πανάνε και ο Μπραντ Πιτ να πάει να γαμηθεί και αυτός. Εντάξει, άντε και γαμίδια. Άντε καλή χρονιά.